Ήταν όλα τόσο ωραία που δεν θυμάμαι, ρε παιδί μου. Α, παιδιά, η Κατερίνα Λάσπα έχει κάνει μικρό μπότοξ. Έχει μικροκοιμηθεί. Εγώ είπα την Κατερίνα Λάσπα τώρα και το Σαββατοκύριακο στην Μύκονο. Θέλω να σου πω, είναι μια πολύ συμπαθητική γυναίκα που μου αρέσει πάρα πολύ. Αλλά παιδιά είναι πολύ γυμνασμένη. Σας αρέσει τόσο γυμνασμένη γυναίκα? Όχι, νομίζω είναι υπερβολικά γυμνασμένη. Τουλάχιστον για τα δικά μου γούστα, έτσι. Τι λες, Παύλο? Η αλήθεια είναι ότι έχει περισσότερους μυς από μένα. Αλλά είναι μια γυναίκα η οποία άρχισε να φτιάχνεται σιγά σιγά από κάποια ηλικία. Και μετά θυμάστε όταν πρωτοεμφανίστηκε στο Star που ήταν λίγο πιο juicy. Καμία σχέση με αυτό. Ναι. Δηλαδή είναι από τις γυναίκες που όσο μεγαλώνουν, ομορφαίνουμε. Δεν ξέρω αν το συμφωνείτε κι εσείς. Εγώ συμφωνώ με αυτό. Θεωρώ ότι όταν μια σαραντάρα, όπως μας δηλώνει ότι είναι, είναι σε αυτή τη. Όχι κατάσταση, γιατί φυσική είναι κατάσταση, πάρα πολύ γυμνασμένη, ναι, φυσική κατάσταση. Θεωρώ ότι βάζει κάτω πολλές εικοσάρες. Απλά εμένα δεν μου αρέσει το ότι έχει πολύ φραδιά πλάτη. Αυτό νομίζω ότι μου το κάνει λίγο αντρικό. Όχι, παιδιά, η κοπέλα είναι θεάτα, αλλά υπερβολικά γυμνασμένη. Τι βραβείο να δίναμε, τον Ντούκι? Ναι, ναι, ναι. Έλα, καλή, θα μας δείτε την Κατερίνα Λάσπα. Φουλ, έλα, παιδιά. Η Κατερίνα έχει χιούμορ. Η Λάσπα εννοώ. Ντούκι. Και ιδέα, και ιδέα, και ιδέα. Μα κουάλα ιδέα. Μαλά.